Είναι ο πολιτισμός του. Λοιπόν, εμείς αυτή την απόφαση πήραμε, παιδιά, να μεταλαμπαδεύσουμε τον πολιτισμό μας και να τον κάνουμε να λέει κάποιος τη λέξη Βορειοϊπηρώτης και να γεμίζει το στόμα του. Να έρθει λίγο η σάξα, γιατί μέχρι σήμερα υπάρχει ένα πρόβλημα σε αυτή τη λέξη, σε αυτό το όνομα, στο άκουσμα αυτής της λέξης. Εκεί που θα σταθώ είναι λίγο στην οργάνωση. Το κομμάτι θα μας το πει ο Γιώργος ο Κυρίτσης και είναι διαδικασία όλη. Από μένα αυτός είναι, παιδιά, ο στόχος είναι συγκεκριμένα η συμμετοχή όλων μας. Εάν συμμετέχουμε να μεταφέρουμε τον πολιτισμό μας και την παράδοσή μας στα παιδιά μας, τότε θα είμαστε κερδισμένοι. Ένα ευχαριστώ και πάλι και τη συνέχεια μας το Γιώργος ο Κυρίτσης. Καλωσορίσουμε τον Δήμαρχο Αλήμου, το Θάνο τον Ορφανό, που είναι εδώ κοντά μας και θα θέλουμε να μας πει δύο λόγια. Και από τον Άλυμο έχει έρθει ίσιο με την προσωπία. Είναι ο Αντιδήμαρχος Αλέξης Τσέκας, ο πρώην Αντιδήμαρχος Νίκος Παπα-Νικολάου, η Δημοτική Σύμβουλος Κλέα Μαναβεράκη. Καλημέρα σας, χαρά μου που βρίσκομαι κοντά σας και χαρά μου που έχω τον Οδυσσέα στη δημοτική μου ομάδα, στο Δημοτικό Συμβούλιο και πραγματικά όταν προεκλογικά είχαμε συζητήσει με αρκετούς από εσάς ότι πώς θα είναι καλύτερη η συμμετοχή σας στην τοπική κοινωνία, βέβαια έγινε η εκλογή του Οδυσσέα αλλά δεν φτάνει, ήταν και είχαμε έτσι κουβεντιάσει ότι απαραίτητα ήταν να γίνει ένας σύλλογος που να μπορεί να διεκδικεί ή και να συμμετέχει καλύτερα στην τοπική κοινωνία. Με παρεμβάσεις, με βοήθειες που θα πρέπει να δώσει η Δημοτική Αρχή, ο Δήμος, με παραστάσεις ή και οτιδήποτε μπορούμε να βοηθήσουμε καλύτερα από μεμονωμένες περιπτώσεις πιο συλλογικά. Και είναι χαρά μου που πραγματοποιείται αυτό, γιατί το είχαμε συζητήσει ότι πρέπει να γίνει ένας σύλλογος, ότι ξεκινάει σήμερα έτσι, να στεριώνει αυτό που είπαμε προεκλογικά πριν 2 χρόνια, να γίνει ένας σύλλογος. Και γίνεται πραγματικά με τη βοήθεια και του Δήμου Αργυρούπολης, που η συνεργασία μας είναι άριστη και συμμετέχει εδώ και είναι σας έδωσε και το χώρο του Δημοτικού Συμβουλίου να ξεκινήσει την πρώτη συνεδρίασή σας. Λοιπόν, εμείς, εκτός από τον Οδυσσέα και εγώ, θα είμαι κοντά σας στην προσπάθεια αυτή για να μπορέσετε, όπως είπε και ο μιλητής που άκουσα, να φέρετε εδώ όλα τα έθιμα και τα ήθη και τα έθιμα της Βορείου Υπήρου και να μπορέσετε να μην ξεχάσετε, γιατί οι γενιές έρχονται, παρέρχονται, έχετε κατασταθεί τώρα στην Αθήνα ή στους Δήμους εδώ γύρω από τον Άλυμο στην Αργυρούπολη, να μπορέσετε στην ποιότητα της ζωής σας και στα έθιμά σας να είσαστε, να μεταλαμπαδεύσετε όπως είπατε και στα παιδιά σας, αλλά και στις οικογένειές σας, αλλά και σε εμάς. Έτσι. Να είστε όλοι καλά. Καλή επιτυχία. Να ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί αυτά που λέει θα εννοείται τα κάνει στην πράξη. Αυτό είναι η μεγαλύτερη σημασία. Γιώργο. Αγαπητοί φίλοι, φίλες συμπατριώτες και συμπατριώτες, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στη συνέλευση που έχουμε σήμερα εδώ και σας ευχαριστώ θερμά για το κάλεσμα και για την απόφασή σας. Ένα κάλεσμα με απότερο σκοπό, όπως προείπαν και τα παιδιά, να διατηρήσουμε σταθερές και ισχυρές τις σχέσεις μας με την ιδιαίτερη πατρίδα, εγώ θεωρώ. Τη Βόρειο Ύπρο, να εργαστούμε με τρόπο συστηματικό και να θέσουμε βάσεις γερές για υπόμνηση στις νέες γενιές. Να δημιουργήσουμε μια παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές βορειοϊπηρωτών που οφείλουν να θυμούνται και να τιμούν τις ρίζες μας, τις μακραίωνες παραδόσεις μας, των ητών εθήμων της πλούσιας και αστήρευτης λαογραφίας της Βορείου Υπήρου.
θέλω λίγο έτσι να καταλάβουμε όλοι και το νόημα του συλλόγου. Και εντάξει, προείπαν τα παιδιά, θέλω και εγώ το λέω και θέλω δηλαδή να καταλάβουμε την έννοια ότι πρόκειται για την πολιτιστική μας ταυτότητα. Πρόκειται έτσι να βρούμε λίγο και να αναδείξουμε τα ήθη και τα έθιμά μας που ξεχνούνται με την πάροδο των χρόνων και να τα μεταφέρουμε έτσι στις νεότερες γενιές. Εγώ βέβαια θα επικεντρώσω λίγο περισσότερο στη συνέχεια, στο τι δηλαδή σκοπεύει να κάνει ο Σύλλογος και τα πρώτα βήματα έτσι στην ουσία. Και θέλω να σας πω ότι ξεκινάμε σε κάποιο χρονικό διάστημα τη δημιουργία κάποιου χορευτικού. Λοιπόν, κρατάτε όλοι έτσι ένα χαρτί στα χέρια που μπορείτε να καταλάβετε περίπου τι γίνεται, αλλά θα σας μοιράσουν για τα παιδιά κάποιες αιτήσεις. Αιτήσεις μέλους στο Σύλλογο των Λαογραφικών των Βορειοϊπειρωτών. Συμπληρώνοντας την αίτηση αυτή, θα σας δώσουμε αιτήστε στο δικαίωμα κτήσης της ιδιότητας μέλους του Συλλόγου μας. Αποκτάτε το δικαίωμα εκλέγει και εκλέγεστε, που σημαίνει ότι όποιος από εσάς ή και άλλα μέλη στην πορεία έτσι που θα μπουν στο Σύλλογο θέλουν να κάνουν κάποια παρατήρηση, κάποια παρέμβαση, να μπορούν να βάλουν το όνομά τους στο ψηφοδέλτιο για τον Λαογραφικό Σύλλογο, γιατί παιδιά αφορά όλους αυτούς που πάνε να φτιάξουν. Και να μπορούν να ψηφίσουν. Θα πληρώσετε μία συνδρομή που ανέρχεται στα 5 ευρώ. Αυτή είναι, όχι συνδρομή, μία για την αίτηση, ας πούμε, μέλους. Μία φορά πληρώνετε αυτό για να εγγραφείτε στο Σύλλογο των Λαογραφικό. Και κάποια στιγμή θα χρειαστεί να κατεβάλλετε και μια συνδρομή που ανέρχεται στα 10 ευρώ ετησίως αυτή, έτσι ώστε να συμμετέχετε σε όλα τα δρόμενα και στα του Συλλόγου. Λοιπόν, αρχικά λοιπόν και υπό την αιγίδα του Βορειοϊπειρωτικού Λαογραφικού Συλλόγου θα λειτουργήσουν δύο χορευτικά τμήματα. Πρώτον, παιδικό τμήμα εκμάθησης παραδοσιακών χορών. Και δεύτερο, τμήμα ενηλίκων εκμάθησης παραδοσιακών χορών. Όπου τα μαθήματα αυτά θα παραδοσίζονται από χοροδιδάσκαλο μάλλον κάθε Τετάρτη 5 με 6. Έτσι αρχικά το έχουμε δει. Και το παιδικό τμήμα 6 με 7, δηλαδή με μία ώρα διαφορά, ας πούμε. Κατόπιν επικοινωνία βέβαια θα πληροφορηθείτε και για την αίθουσα στην οποία ή θα μας παραχωρήσει κάποιος δήμος ή δεν ξέρω πώς θα γίνει. Θα επικοινωνήσετε μαζί μας με όποιο μέλος εδώ ή όποιο από τα παιδιά εσείς μπορείτε να... Με τη δημιουργία λοιπόν χορευτικών τμήματων ξεκινάμε την προσπάθεια να συμβάλλουμε όσο δυνατόν περισσότερο στη λαογραφική και πολιτιστική ανάπτυξη της Βορειοϊππήρου. Και συνεχίζουμε την προσπάθειά μας με μια εκδήλωση τον ερχόμενο Ιούνιο, στις αρχές του Ιουνίου, κάπου εκεί που τελειώνουν τα σχολεία δηλαδή περίπου, την οποία εκδήλωση ονομάσαμε Φεστιβάλ Παραδοσιακής Πίτας. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι τυχαίο που λένε ότι η Ήπειρος και κατ' επέκταση η Βόρειος Ήπειρος είναι η μάνα της πίτας. Η κοιτίδα θα λέγαμε αυτή. Γι' αυτό λοιπόν τον λόγο εμείς ξεκινάμε τις δραστηριότητες μας με την ανάδειξη αυτού του ευθύνου. Δηλαδή σε κάποιο χώρο θα προσπαθήσουμε, ανοιχτό προφανώς, θα προσπαθήσουμε κάποιο από τα μέλη ή όποιο από τα μέλη ή από την οικογένειά της τέλος πάντων θελήσει έτσι να φτιάξει μια παραδοσιακή πίτα, να τη φέρει από το σπίτι του. Θα γίνει ένας διαγωνισμός στην ουσία για το ποιος θα αναδείξει την καλύτερη παραδοσιακή πίτα, είτε είναι χορτόπιτα, είτε είναι θηρόπιτα, είτε είναι ξέρω εγώ τι. Λοιπόν, περιορέξω θα υπάρχει και μια ανάλογη κριτική επιτροπή εκεί, όπου έτσι θα βραβεύσει την καλύτερη παραδοσιακή πίτα που θα φτιάξει κάποια κυρία ή μπορεί και διαγωνιζόμενος να είναι. Και κύριος βέβαια. Έτσι. Εσύ ετοιμάσαι. Ο Δεσσέρας θα τη φτιάξει μόνος.
Λοιπόν, έτσι παιδιά θα ξεκινήσουμε με αυτή την εκδήλωση παραδοσιακής ήττας. Θα πληροφορηθείτε τα μέλη που θα γίνετε σήμερα με την εγγραφή σας και τα επόμενα μέλη που θα γίνουν που... Παιδιά, θέλω να το στηρίξουμε όλοι αυτό. Δηλαδή, είναι κάτι που ξεκινάμε και αφορά όλους. Και ως επιλογής των ανθρώπους νέους. Και είμαστε πολύ νέοι έτσι που δεν ασχολούμαστε με τα κοινά των βορειοϊπειρωτών. Είναι από τα κοινά, τα λαογραφικά κοινά συγκεκριμένα, που πρέπει όλοι να βάλουμε έτσι το λιθαράκι μας για να μπορέσουμε να φτιάξουμε κάτι ουσιώδες. Και να αφήσουμε μια παρακαταθήκη έτσι για τις επόμενες γενιές βορειοϊπειρωτών και να έχουμε ένα συλλογικό αγώνα. Τελειώντας να σας ευχαριστήσω και να σας καλέσω για ακόμα μια φορά σε μια εξερεύνηση ηχθών και εθήμων που ξεκινάμε και θα χαρώ πάρα πολύ αν σας δω όλους σας ή και ακόμα περισσότερο να πολλαπλασιάσουμε λίγο το κύκλο μας, παιδιά, γιατί κάνουμε τα έθη και τα έθιμά μας κατά την πάροδο στον χρόνο και πρέπει λίγο να τα στηρίξουμε και να αναδείξουμε. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ και πάλι για σήμερα.